Είστε έτοιμοι για μια ανατρεπτική παρουσίαση? Μπορούμε να εντοπίσουμε μέσα στους οργανισμούς μας τους ναρκισσιστές, τους μακιαβελικούς και τους ψυχοπαθείς στην εταιρική ιεραρχία? Γελάτε, Κάτι σκέφτεστε όλοι. Ζωή, για πες μας πώς το κάνουμε αυτό. Έρχεται λοιπόν η κυρία Ζωή Φράγκου, Organizational Psychologist και Keynote Speaker, και είμαι πολύ χαρούμενη που είναι κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ. Για να σας αρχίσω. Πώς είμαστε από ενέργεια? Για να δω. Οκ. Κρατάτε ακόμα. Έλα, δεν σας περίμενα. Ωραία, πάμε λίγο να την ενισχύσουμε. Σηκωθείτε λίγο όλοι πάνω. Πάμε, όλοι πάνω. Τέλεια. Θα ήθελα να γυρίσετε να βρείτε τον μπροστινό σας και όταν μετρήσω με το 3, να τον πάρετε έτσι μια αγκαλιά. Όταν μετρήσω με το 3. Οκ. Λοιπόν. 1, 2, 3. Οκ, stop. Σταματήστε όλοι τώρα. Όλοι, stop. Σας έχω μία ερώτηση. Πόσοι από εσάς ζητήσατε συνένεση πριν ακουμπήσετε τον μπροστινό σας? Για καθίστε, να συζητήσουμε λίγο. Καθίστε. Βρισκόμαστε στο 1961. Ένας νεαρός ψυχολόγος τότε, πάρα πολύ φιλόδοξος, από το Yale, ο Stanley Milgram, αποφάσισε να κάνει ένα πείραμα και να μετρήσει το authority, το obedience στο authority, δηλαδή κατά πόσο είμαστε υπάκουοι απέναντι στην εξουσία. Τι έκανε λοιπόν? Προσέλαβε έναν ηθοποιό, τον έβαλε σε ένα δωμάτιο και τον καλωδίωσε με ψεύτικα καλώδια και του είπε, στο άλλο δωμάτιο θα υπάρχει ένας άνθρωπος που θα έχει ένα κουμπί και εγώ θα του λέω πάτα το κουμπί και εσύ θέλω να προσποιήσω ότι παθαίνεις ηλεκτροσόκ. Και όσο ο άλλος πατάει παραπάνω κουμπιά, εσύ να πονάς πιο πολύ, να φαίνεται ότι πραγματικά υποφέρεις. Ωραία. Στο άλλο δωμάτιο, λοιπόν, που είχε τα πειραματικά υποκείμενα, τους βάζει το κουμπί και τους λέει «Για αυτό το πείραμα σήμερα θέλουμε να δούμε κατά πόσο αυτός ο άνθρωπος θα πονέσει και θα αντέξει το ηλεκτροσόκ. Από εδώ έχετε το κουμπί, ξεκινήστε, μπορείτε να πατήσετε το 1. Το 1 είναι σαν ένα απλό γαργάλιμα. Το πατάνε, λοιπόν, οι άνθρωποι το κουμπί. Μετά από λίγο τους λέει πάμε και στο 2. Το πατάνε. Φτάνουμε στο 4, στο 5. Κάπου στο 6, ο άλλος αρχίζει πια να ουρλιάζει από τον πόνο. Στο 7 έχει πέσει κάτω και παθαίνει σοκ. Και προχωράει στο 8, στο 9, στο 10. Πόσο ποσοστό των ανθρώπων φαντάζεστε ότι φτάνει στο να πατήσει το κουμπί 10? Οι 7 στους 10. Το 70% των ανθρώπων δεν αμφισβήτησε το ότι ο άλλος πονάει, υποφέρει. Όχι, σηκώνομαι πάνω, δεν θα πατήσω το κουμπί, φεύγω. Συνέχισε μόνος σου. Το 70% των ανθρώπων συνέχισε να πατάει το κουμπί, απλά επειδή κάποιος με μια ποδιά, με κάποιο authority, κάποιος σε κάποιο πόντιουμ, με ένα μικρόφωνο, κάποιος που έχει μια ηγετική θέση κάπου, τους λέει να κάνουν κάτι που ξέρουν ότι δεν είναι καλό, ξέρουν ότι δεν πρέπει να το κάνουν όμως. Για το λόγο αυτό, και επειδή σήμερα έχετε μιλήσει πάρα πολύ για ψυχολογική ασφάλεια και για χαρισματική ηγεσία, θα ήθελα λίγο να σταθούμε στις καταστάσεις στον εργασιακό χώρο που δεν μας δημιουργούν ψυχολογική ασφάλεια. Και συνήθως είναι μια αδύναμη και σκοτεινή ηγεσία. Αυτούς λοιπόν τους ηγέτες που ονομάζουμε σκοτεινή τριάδα της ηγεσίας. 3 χαρακτηριστικά προσωπικότητας που όταν τα βρίσκουμε μαζί, μας δημιουργούν έναν παράγοντα προσωπικότητας. Πρώτο χαρακτηριστικό, ναρκισσισμός. Δεύτερο χαρακτηριστικό, ψυχοπάθεια. Και τρίτο χαρακτηριστικό, μακιαβελισμός. Τι είναι τώρα ο ναρκισσισμός? Να αρχίσουμε από εκεί. Είναι το να ποστάρω το φαγητό μου στο Instagram όλη μέρα? Είναι το να θέλω να είμαι πολύ ωραίος? Συχνά αυτό μου λένε. Συχνά όταν τους ρωτάω τι πιστεύεις ότι είναι ο ναρκισσισμός, μου λένε η υπεροψία. Δεν είναι τόσο απλό, γιατί αν ήταν έτσι έπρεπε να κλείσουμε και όλα τα talent show και θα ξέμενε και τηλεόραση.
είναι πολύ πιο σύνθετο. Γιατί για τον Νάρκισσο το θέμα το βασικό δεν είναι το αυτός μόνο να φαίνεται, είναι και το εσύ να μην υπάρχεις. Εσύ είσαι ο χειρότερος από όλους και δεν αξίζεις τίποτα και σου κάνω και χάρη που βρίσκομαι εδώ. Ένας Νάρκισσος, λοιπόν, σε αδειάζει συναισθηματικά, σε αδειάζει ψυχολογικά, μπορεί να σε χειριστεί και θα κάνει τα πάντα για να βγει αυτό στην επιφάνεια, να πάρει τα credits για τη δική σου τη δουλειά και εσύ στο τέλος να μείνεις αν γίνεται και με κρίση ταυτότητας. Το δεύτερό μας χαρακτηριστικό, η ψυχοπάθεια. Αυτό είναι όπως το ακούτε, όπως το φαντάζεστε. Είναι ένα χαρακτηριστικό προσωπικότητας που στον εργασιακό χώρο αποτυπώνεται με το να κάνω ό,τι θέλω, όταν το θέλω, χωρίς κανένα έμπαθη, χωρίς καμία ενσυναίσθηση, χωρίς να με νοιάζει καθόλου τι θα πάθει ο άλλος άνθρωπος. Παράδειγμα εδώ, είχα μία coaching πελάτησα, Αμερικάνα, η οποία ήταν μπαλαρίνα. Μια άλλη, λοιπόν, μπαλαρίνα της έβαλε τρικλοποδιά για να σπάσει το πόδι της και να της πάρει τη θέση στην παράσταση. Αυτό, λοιπόν, είναι μια συμπεριφορά που ο μέσος άνθρωπος δεν θα έκανε engage. Ο άνθρωπος, όμως, που κάνει engage, παίρνει το ρόλο. Και γι' αυτό είμαστε εδώ να το συζητάμε. Και το τρίτο χαρακτηριστικό, ο μακιαβελισμός. Ο μακιαβελισμός απ' έξω μοιάζει πολύ με την ψυχοπάθεια. Γιατί έχει να κάνει με το Μακιαβέλη, που έχει γράψει στο βιβλίο «Ο ηγεμόνας», και το βασικό μότο του ηγεμόνα είναι «Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα». Πρόκειται λοιπόν για ανθρώπους πάρα πολύ στρατηγικούς, που δεν θα σταματήσουν σε τίποτα προκειμένου να πετύχουν αυτό που θέλουν, προσχεδιάζουν πράγματα, προλαμβάνουν πράγματα, κάνουν αυτό που λέμε διέρη και βασίλευε, και απ' έξω μοιάζει αρκετά με την ψυχοπάθεια. Ωστόσο, συνέχεια και ξανά γίνονται όλο και πιο πολλές έρευνες και έγινε και μια πολύ ωραία έρευνα το 2019, η οποία καταλήγει στο ότι η βασική διαφορά τους είναι ότι η ψυχοπάθεια έχει και κάποια βιολογική βάση. Δηλαδή, δεν είναι lifestyle choice όπως ο μακιαβελισμός, που μπορείς να αποφασίσεις, μπορείς να αλλάξεις. Δεν χρειάζεται να είσαι έτσι. Επιλέγεις να είσαι έτσι. Άρα τους καθοδηγεί η στρατηγική τους. Ενώ στην ψυχοπάθεια υπάρχει πάρα πολύ παρορμητισμός, υπάρχει πάρα πολύ το ένιωσα, το έκανα, δεν μπορούσα να το ελέγξω, ήθελα να γίνει. Για παράδειγμα, πολύ συχνά ίσως να βλέπετε στις ταινίες αυτά τα παιδιά που βασανίζουν ζωάκια όταν είναι μικρά. Εκεί λοιπόν συζητάμε για μια πιο βιολογική βάση. Να σας πω όμως τώρα πώς συμπεριφέρονται αυτοί οι άνθρωποι στον χώρο εργασίας. Και γιατί μιλάμε για ηγεσία και για σκοτεινή τριάδα της ηγεσίας. Γιατί πάρα πολύ συχνά, ακριβώς επειδή έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά, φτάνουν σε ηγετικές θέσεις. Και σε πολύ ηγετικές θέσεις. Είναι άνθρωποι ευφυείς, είναι άνθρωποι οι οποίοι τραβάνε τους άλλους ανθρώπους πάνω, τους τραβάνε τα μάτια και οι άλλοι θέλουν την αποδοχή τους. Άρα με κάποιο αρχετυπικό τρόπο μας βάζουν και εμάς στο τρυπάκι να τους δίνουμε πίσω περισσότερη από την ενέργειά μας και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται να τους διαχειριστούμε. Λοιπόν, πρώτο δεδομένο. Πώς είναι οι φυστάμενοι τους. Γενικώς έχουν πάρα πολύ χαμηλή εργασιακή ικανοποίηση, ωστόσο πετυχαίνουν πάρα πολλούς στόχους με πολύ ψηλό burnout και εξουθένωση. Απ' την άλλη, να σας πω ένα άλλο ενδιαφέρον δεδομένο από πολύ πρόσφατη έρευνα του 2021. Πού φαντάζεστε, όταν έχεις ένα σκοτεινό ηγέτη μέσα σε μια εταιρεία, πού φαντάζεστε ότι πέφτει το περισσότερο βάρος, ποιος περνάει τα πιο δύσκολα, οι υφιστάμενοι τους? Ποιος λέει ναι, σηκώστε χέρι, ποιος λέει οι υφιστάμενοι τους περνάνε τα πιο δύσκολα? Να δω. Οκ, πολλοί το λέτε. Οκ, σας έχω κακά νέα, γιατί οι έρευνες όλες δείχνουν ότι το χειρότερο πέφτει στο HR τμήμα. Το μεγαλύτερο βάρος όταν υπάρχει σκοτεινός ηγέτης πέφτει στα τμήματα HR. Πέφτει πάνω τους γιατί πρέπει να βρουν έναν τρόπο, χωρίς αυτός να πάει κάπου, χωρίς αυτός να φύγει, να διαχειριστούν τις ομάδες που έχουν παράπονα. Να διαχειριστούν το πάρα πολύ χαμηλό retention μέσα στο τμήμα του. Να διαχειριστούν τις κρίσεις που προκαλεί αυτός ο ηγέτης. Άρα τελικά αυτοί περνάνε το μεγαλύτερο βάρος. Και γιατί όχι υφιστάμενοι? Γιατί στους υφισταμένους έχουμε δει ένα ψυχολογικό μηχανισμό να σχηματίζεται που ονομάζεται trauma bonding. Πώς, ας πούμε, οι άνθρωποι που πάνε στο Βιετνάμ μαζί γυρνάνε και είναι δεμένοι, κάπως έτσι συμβαίνει. Χτίζεται λοιπόν μια σχέση συνεργασίας ανάμεσα σε ανθρώπους που συνεργάζονται για έναν σκοτεινό ηγέτη. Πώς είναι οι ηγέτες τώρα στη δουλειά? Πάντα ο στόχος τους είναι το να ανέβουν ιεραρχικά. Δεν θα δεις ποτέ ένα σκοτεινό ηγέτη να εργάζεται, για παράδειγμα, σε ένα παιδικό σταθμό ή να είναι δάσκαλος. Ψάχνουν να βρουν περιβάλλοντα στα οποία υπάρχουν αντικειμενικά KPIs.
για να μπορούν να αποδείξουν την αξία τους και να μην μπορείς να τους πειράξεις. Είναι οι άνθρωποι, λοιπόν, που μπορείς να τους δεις πάρα πολύ εύκολα σε κάποιο R&D τμήμα, με κάποια πολύ αυστηρή τεχνογνωσία. Ακόμα πιο συχνά στις πωλήσεις. Ούτως ώστε, τι κάνουν εκεί ο μηχανισμός, θα έχω πάνω μου τα καλύτερα account, θα χτίσω τις καλύτερες σχέσεις, θα είμαι καταπληκτικός και μαγικός με τους πελάτες και εσείς οι υπόλοιποι βρείτε την άκρη. Βρείτε έναν τρόπο να το διαχειριστείτε. Δεν χτίζουν προσωπικές σχέσεις στη δουλειά. Είναι δηλαδή οι ηγέτες που μπορεί να δουλεύεις μαζί τους 10 χρόνια και να μην ξέρουν πώς σε λένε, να μην ξέρουν το επώνυμό σου, να μην ξέρουν αν είσαι παντρεμένος, για παράδειγμα, ενώ τους το έχεις πει πάρα πολλές φορές, δεν είναι κάτι το οποίο τους ενδιαφέρει. Και φυσικά είναι πάρα πολύ αποδοτικοί. Μια άλλη φανταστική έρευνα που έγινε στο Πανεπιστήμιο του Αλαμπάμα κατά τη διάρκεια του COVID έδειξε ότι εκτός από το ότι είναι πολύ αποδοτικοί γενικώς, είναι και καταπληκτικοί στη διαχείριση κρίσεων. Γιατί παίρνουν πάρα πολύ γρήγορες αποφάσεις, έχουν φοβερή αυτοπεποίθηση, άρα δεν θα κάνουν second guess στον εαυτό τους. Και ακριβώς για αυτό το λόγο, όταν υπάρχει μια δυνατή κρίση και όλοι οι άλλοι άνθρωποι ψάχνουν να πιαστούν από κάπου, τους ακολουθούν και είναι πολύ influential. Τέλος, λοιπόν, να σας πω κάτι που επίσης σε μένα μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον και νομίζω θα φανεί και σε εσάς. Σαν παράγοντας χαρακτηριστικών, όταν δηλαδή μιλάμε για σκοτεινούς ηγέτες που έχουν και ψυχοπάθεια και μακιαβελισμό και ναρκισσισμό, φυσικά και αναμενόμενα σκοράρουν αρνητικά με την συναισθηματική νοημοσύνη. Δηλαδή, όση περισσότερη συναισθηματική νοημοσύνη έχεις, τόσο λιγότερο πιθανό είναι να είσαι σκοτεινός ηγέτης. Ο ναρκισσισμός μόνος του όμως, σαν χαρακτηριστικό, σκοράρει θετικά με τη συναισθηματική νοημοσύνη. Γιατί η νάρκηση, και ειδικά η νάρκηση στο εργασιακό περιβάλλον, είναι πάρα πολύ χειριστική. Και αν δεν είχαν συναισθηματική νοημοσύνη, δεν θα μπορούσαν να είναι χειριστικοί. Δεν θα ξέραν με ποιον τρόπο να σε κατευθύνουν. Άρα έχει και αυτό ένα νόημα, λοιπόν, να μας μείνει. Και φυσικά τα management style είναι, όπως φαντάζεστε, περισσότερο δικτατορικά. Δηλαδή θα κάνεις αυτό που σου λέω εγώ και με τον τρόπο που σου λέω εγώ. Survival guide τώρα. Το ονόμασα οδηγός επιβίωσης. Νομίζω ότι ταιριάζει πιο πολύ από το ονομάσω οδηγός διαχείρισης. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αυτή είναι η ερώτηση. Υπάρχουν. Ας αρχίσουμε από εκεί. Υπάρχουν, είναι ανάμεσά μας. Πρέπει κάπως να τους διαχειριστούμε. Πρώτον, συνέργεια. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο που να μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο, γενικά στη ζωή του, πόσο μάλλον στην εργασιακή του ζωή, που περνάμε και τόσο χρόνο και δεν είμαστε με τους ανθρώπους που έχουμε επιλέξει, από το να καταφέρει να χτίσει ένα σύστημα υποστήριξης. Να έχει μια σχέση με τους συναδέλφους του που να επιτρέπει το να συζητήσει και να μοιραστεί και να μιλήσουν και ανοιχτά για αυτά τα προβλήματα. Να μιλήσουν ανοιχτά για τις φορές που ένιωσαν ότι αυτό που έγινε τώρα δεν ήταν παραβιαστικό. Γιατί ένα μεγάλο κομμάτι του να δουλεύεις για σκοτεινούς ηγέτες είναι ότι αμφισβητείς τον εαυτό σου και αυτά που γίνονται. Μπαίνεις σε ένα τρυπάκι να λες τώρα έγινε ή δεν έγινε, αφού μου λέει ότι δεν έγινε. Μήπως είμαι όντως τρελός, μήπως είμαι όντως υπερευαίσθητος. Συνέργεια, λοιπόν, νούμερο 1. Να σταματάτε να τους δίνετε προσοχή. Αυτό ακούγεται πιο εύκολο, δεν το λέω, το καταλαβαίνω ότι δεν είναι τόσο εύκολο. Αλλά οι σκοτεινοί ηγέτες ζουν για την προσοχή. Αν βρεις έναν τρόπο να τους την στερήσεις και σταματήσεις να εμπλέκεσαι, για παράδειγμα, στις σύντριγγες που προσπαθούν να σε εμπλέξουν, αυτό θα κάνει τρομερά μεγάλη διαφορά και πάρα πολύ γρήγορα. Και τέλος, It's Not You. Ένα πολύ ωραίο βιβλίο που σας προτείνω πάνω στο θέμα, το οποίο λέγεται It's Not You, είναι από την Dr. Amani, αναφέρει αυτό και εξηγεί αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν έτσι πριν από σένα, θα είναι έτσι μετά από σένα, δεν έχει να κάνει με κανέναν από εμάς. Είναι λοιπόν μία σχέση που χτίζεται, αλληλεπιδρά. Εμείς έχουμε μόνο να χάσουμε. Άρα με το να το παίρνουμε και προσωπικά και να νιώθουμε ότι θα μπορούσαμε να είχαμε περισσότερο έλεγχο ή θα μπορούσαμε κάπως να το είχαμε διαχειριστεί, το μόνο που κάνει είναι να μας γεμίζει και ενοχές. Οι προσωπικότητες είναι σαν... Έχουμε μια πολύ ωραία θεωρία, λέγεται rubber band. Οι γυναίκες τα ξέρουν καλύτερα, τα λαστιχάκια για τα μαλλιά. Όταν λοιπόν δένεις τα μαλλιά σου με ένα λαστιχάκι, ανοίγει αυτό το λαστιχάκι. Όταν μετά όμως το βγάζεις από τα μαλλιά, με τον ίδιο τρόπο θα επανέλθει στην αρχική του θέση. Έτσι φανταστείτε και τις διαταραχές προσωπικότητες. Όταν λέμε ότι ένας νάρκισσος είναι νάρκισσος, προφανώς, αν βρεθεί σε μια πάρα πολύ έντονη συναισθηματική αντίδραση ενός άλλου ανθρώπου, π.χ. σε κάνει να κλαις με μαύρο δάκρυ, θα αντιδράσει. Θα πει, οκ, ναι, μάλλον το παράκανα. Ναι, οκ, σου ζητώ συγγνώμη.
Μετά όμως θα επανέλθει πάρα πολύ γρήγορα, ακριβώς σαν ένα λαστιχάκι, στην προηγούμενη του κατάσταση. Μην φανταστείτε λοιπόν ότι δεν έχουν καμία συναισθηματική απόκριση. Πολλές φορές έχουν. Απλώς δεν αλλάζουν. Κλείνοντας, λοιπόν, έχω βάλει αυτό το quote, γιατί μου αρέσει πολύ και είναι από τον Maxwell, που γράφει βιβλία υγεσίας. Ίσως κάποιοι από εσάς έχετε διαβάσει κάποιο βιβλίο του. Και λέει ότι οι ηγέτες είναι σπουδαίοι, όχι επειδή έχουν πάνω τους πάρα πολύ δύναμη, αλλά επειδή τους βγαίνει εύκολα το να ενδυναμώνουν τους άλλους. Και πάνω σε αυτό θέλω να σας πω μια πρόσφατη ιστορία και να σας αφήσω να πάτε να φάτε, γιατί έχω ενσυναίσθηση. Είχα ένα workshop πριν κάποιο καιρό σε μια εταιρεία, η οποία περνούσε μια πολύ δύσκολη αλλαγή, που τους είχε στρεσάρει πολύ. Με είχαν φέρει λοιπόν για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να διαχειριστούμε αυτή την αλλαγή καλύτερα. Και είχαμε και χρόνο. Οπότε πριν πάω, είχα στείλει καταρχάς μια έρευνα, είχα μαζέψει λίγο κάποια δεδομένα να δω πώς νιώθουν ακριβώς με αυτή την αλλαγή. Και εκεί που ήμουν, είδαμε κάποια βίντεο, παίξαμε κάποια παιχνίδια, κάναμε δραστηριότητες. Και φτάνουμε στην τελική συζήτηση, στο τελικό focus group, όπου θα βλέπαμε τι θα γίνει τώρα, πώς νιώθουμε μετά από όλα αυτά για την αλλαγή. Ο κόσμος ανοίγεται, αρχίζουν να μιλάνε. Ένας κύριος μου λέει, με βοήθησε πολύ αυτό που είδα, γιατί για παράδειγμα κατάλαβα ότι όντως σε μια κρίση μπορείς να βρεις μια ευκαιρία. Μια άλλη κυρία λέει, ναι, και εμένα με βοήθησε και ένιωσα ωραία. Εκεί λοιπόν, μία από τις πιο ιεραρχικά ψηλά μάνατζερ της εταιρείας λέει μπροστά σε όλους, εγώ δεν πήρα τίποτα, δεν μου άρεσε τίποτα και δεν έχω καταλάβει και τι κάνουμε εδώ πέρα. Γιατί το κάνουμε όλο αυτό. Της λέω, οκ, λέω, να σας ρωτήσω όμως κάτι. Έχω την αίσθηση ότι και πριν που κάναμε τα παιχνίδια, εσείς συγκεκριμένα είπατε ότι σας αρέσουν οι αλλαγές. Όχι μόνο, δεν σας αγχώνουν καθόλου, σωστά. Μου λέει, ναι, δεν με αγχώνουν. Ναι, και μάλιστα τις απολαμβάνετε. Ναι, μου λέει, είναι κομμάτι της ζωής, γιατί να μην τις απολαμβάνω. Βεβαίως, μου αρέσουν πάρα πολύ οι αλλαγές κλπ. Οκ, λέω. Μήπως λοιπόν σήμερα εδώ δεν είμαστε για εσάς. Μήπως σήμερα εδώ είμαστε για τους ανθρώπους που αγχώνονται πάρα πολύ από τις αλλαγές, τους στρεσάρει. Και εσείς είστε εδώ για να δείξετε την συναίσθηση και να τους βοηθήσετε να το διαχειριστούν καλύτερα. Και μήπως το ότι τόσο εύκολα και ενώ είστε σε τόσο υψηλή θέση, εκφράζετε τόσο ανοιχτά για το ότι δεν έγινε και κάτι αφού δεν με αγχώνει εμένα, θέτει και το τέμπο και κάνει ακόμα πιο δύσκολο στους άλλους να εκφραστούν. Μαζεύεται εκεί, κάνει λοιπόν έτσι ένα βήμα πίσω και μια άλλη κυρία λέει, εντάξει, αυτή η αλλαγή δεν είναι καν τόσο σημαντική, δεν έγινε και τίποτα. Έχουμε περάσει άλλες και άλλες αλλαγές που ήταν πολύ πιο σοβαρές, πολύ πιο σημαντικές. Της λέω, μου λέει, κανένας δεν έχει θέμα εδώ πέρα με αυτή την αλλαγή, κανένας. Και αυτό λέω πολύ ενδιαφέρον, γιατί αν θυμάστε, εγώ έτρεξα και μια έρευνα πριν έρθω. Το 35% της εταιρείας έχει τρομερά μεγάλο θέμα με αυτή την αλλαγή. Δεν ξέρουν αν μπορούν να τη διαχειριστούν, δεν ξέρουν πώς θα ανταποκριθούν, δεν ξέρουν αν μπορεί ο ανταγωνισμός να ανταποκριθεί. Και όχι μόνο δεν τους ρωτήσατε, ήσασταν και σίγουροι ότι δεν υπάρχουν. Συμπέρασμα, λοιπόν, θα υπάρχουν πάντα σκοτεινή τριάδα και πάντα σκοτεινοί ηγέτες και πάντα θα υπάρχουν και άνθρωποι χωρίς ενσυναίσθηση. Αυτό δεν μας δίνει δικαιολογία για να μην έχουμε κι εμείς. Και ακόμα κι αν δεν έχουμε ή δεν μας περνάει από το μυαλό, μπορούμε πάντα να ρωτήσουμε. Έγραψα σε ένα άρθρο ότι όποιος παίρνει γκρίνιες, θερίζει μοναξιές. Αλλά οι γκρίνιες μερικές φορές είναι και τα αυγά που χρειάζεται να σπάσουμε για να φτιάξουμε ομελέτες και για να έρθει η αλλαγή. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ.